Και στον κύριο Λέκα που είναι ήδη στη σύνδεσή μας. Κύριε Λέκα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Τι έχετε εικόνα των νησιών του Ειρηνικού? Οι εκτιμήσεις κάνουν λόγο ακόμη και για κύμα που θα σκεπάσει το νησί στο σύνολό του. Δεν θα υπάρχει δηλαδή κάποιο ψηλό σημείο για να μπορέσουν να προστατευτούν οι άνθρωποι, να βρουν καταφύγιο? Ναι, πραγματικά υπάρχουν πάρα πολλά νησιά και νότια της Ιαπωνίας αλλά και νότια των Φιλιππίνων, αλλά και κεντρικά στον Ειρηνικό ωκεανό, τα οποία έχουν απόλυτο υψόμετρο μικρότερο από το υψόμετρο των κυμάτων. Συνεπώς, τα κύματα θα υπερκεράσουν αυτά τα νησιά με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Βεβαίως, εκείνο το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι μια διάχυτη ανησυχία για το τι θα επακολουθήσει του μεγάλου σεισμού. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, ένα σεισμός των 8,8 ρίχτερ θα έχει οπωσδήποτε μεγάλους μετασεισμούς. Και βέβαια μπορεί να υπάρχει και μια διαδικασία σπασίματος, αν θέλετε, της πλάκας και σε γειτονικές περιοχές, οπότε να έχουμε επίσης έναν πολύ μεγάλο ισχυρό σεισμό ανάλογο αυτού που είχαμε πριν 3 ώρες περίπου. Πράγμα που μπορεί να δώσει και καινούριο τσουνάμι, κύριε Λέκα. Βέβαια. Ακριβώς. Και μπορεί να δώσει και καινούριο τσουνάμι, το οποίο θα προσβάλλει τις ήδη περιοχές που έχουν καταστραφεί. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι στην εστία του σεισμού, στο επίκεντρο του σεισμού, το τσουνάμι είχε ένα ύψος της τάξης των 10 μέτρων περίπου, σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν. Αλλά στην ακτογραμμή, επειδή ενισχύεται αυτό το κύμα, μπορεί να φτάσει και τα 20 και τα 25 μέτρα. Τώρα διαβάζουμε την είδηση ότι ο Ερυθρός Σταυρός δίνει την εκτίμηση αυτή, ότι μπορεί να ξεπεράσει το τσουνάμι σε ύψος κάποια νησιά, να τα καλύψει, δηλαδή αυτό που λέγαμε και λίγο νωρίτερα. Ακριβώς. Ας μην ξεχνάμε ότι σε ένα παρόμοιο τσουνάμι στον Ινδικό ωκεανό το 2004 το μέγιστο ύψος των κυμάτων έφτασε τα 48 μέτρα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είμαστε στην εξέλιξη ενός φυσικού φαινομένου. Δεν έχει λήξει το φαινόμενο. Το φαινόμενο είναι σε διαδικασία εξέλιξης και συνεπώς οι προσπάθειες και των κρατών αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο στρέφονται στο πώς να μειωθούν οι επιπτώσεις σε συγκαταστροφικό, όπως λέμε, επίπεδο. Πότε θα μπορέσετε να πείτε ότι τώρα πια έχει ολοκληρωθεί το φαινόμενο, μπορεί να ησυχάσει η περιοχή? Πόσο θα διαρκέσει όλο αυτό δηλαδή, κύριε Λέκα? Εγώ πιστεύω ότι δεν θα έχουμε σύντομη χρονική διάρκεια συγκαταστροφικού επίπεδου. Σας ξαναδιακόπτω λίγο, κύριε Λέκα, διότι μας δίνουν ξανά το χάρτη τα διεθνή δίκτυα αυτή την ώρα. Είδαμε το χάρτη με το επίκεντρο του σεισμού και πώς το τσουνάμι αυτό κατευθύνεται προς κάθε πλευρά του Ειρηνικού ωκεανού. Είναι σε όλες τις χώρες του Ειρηνικού ωκεανού, σε όλες τις περι-ειρηνικές χώρες. Και πόσο θα διαρκέσει λοιπόν η διάρκεια του μέχρι να ολοκληρωθεί? Σημαντικά. Νομίζω ότι το να πάει το κύμα τσουνάμι από τη μία άκρη του Ειρηνικού ωκεανού στην άλλη άκρη θα χρειαστούν τουλάχιστον 12 ώρες. Εφόσον βέβαια δεν θα υπάρξει καινούργια σεισμική δόνηση, εφόσον δεν θα υπάρξει καινούργιο τσουνάμι. Και δεν αποκλείεται σε καμία περίπτωση άλλη μία ισχυρή δόνηση, μας λέτε, να ακολουθήσει που να ξαναδώσει τσουνάμι. Μετά από πόσα ρίχτερ μπορεί να προκληθεί ένα τσουνάμι? Κοιτάξτε, ένα αξιοπρεπές εντός εισαγωγικών τσουνάμι θα πρέπει να προκληθεί από ένα σεισμό της τάξης των πάνω από 7 ρίχτερ. Ούτως ώστε να είναι μεγάλο το τσουνάμι, μεγάλα τα κύματα, και μιλάμε πάντα για τη συγκεκριμένη περιοχή. Γιατί στον ελληνικό χώρο τα δεδομένα αλλάζουν. Μπορεί και με ένα σεισμό της τάξης των 6-6,5 ρίχτερ να προκληθεί ένα τσουνάμι ικανό να κάνει κάποιες καταστροφές. Και από όσα μας είπατε και εσείς και οι υπόλοιποι συνάδελφοί σας σήμερα, το 7 ρίχτερ δηλαδή, είναι πολύ λογικό μέγεθος για μετασεισμούς μιας σεισμικής δόνησης κεντρικής αυτού του μεγέθους. Ακριβώς. Θεωρητικά θα πρέπει να υπάρχει ένας μετασεισμός της τάξης των 7,2 ρίχτερ, προκειμένου να πούμε ότι έγινε ο πιο μεγάλος μετασεισμός. Και βέβαια να υπάρξουν εκατοντάδες σεισμοί μικρότεροι, έτσι ώστε να ολοκληρωθεί σιγά σιγά όλη η σεισμική διαδικασία. Αλλά εκείνο το οποίο θα ήθελα να επισημάνω είναι το εξής: ότι επειδή είμαστε στα όρια των υδροσφαιρικών πλακών του Ειρηνικού και της πλάκας της Ασίας, ο σεισμός επικεντρώθηκε ακριβώς απάνω σε αυτά τα όρια. Προσωπική μου αντίληψη είναι ότι θα υπάρχει σεισμική δραστηριότητα για μεγάλο χρονικό διάστημα με μεγάλα μεγέθη σεισμών. Το επόμενο 48ωρο είναι κρίσιμο, κύριε Λέκα, ή νομίζετε ότι το χρονικό αυτό διάστημα είναι μεγαλύτερο πια? Νομίζω ότι είναι τώρα τον κύριο Καρίδη που λέει ότι είναι πολύ μεγαλύτερο, ναι. Συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Καρίδη, είναι πολύ πιο μεγάλο το χρονικό διάστημα. Εγώ πιστεύω ότι τους επόμενους 2-3 μήνες θα υπάρξουν μεγάλα γεγονότα στη συγκεκριμένη περιοχή. Στις υπόλοιπες περιοχές του πλανήτη, ο πλανήτης δηλαδή, πώς δέχτηκε τη δόνηση αυτή κατά τη δική σας εκτίμηση? Τι συνέπειες μπορεί να έχει?
Ο πλανήτης δονήθηκε ολόκληρος. Μέχρι και στην Αθήνα είχαμε τις καταγραφές των σεισμικών κυμάτων. Βέβαια, σε όλο τον κόσμο υπάρχουν καταγραφές. Εγώ πιστεύω το εξής. Το γεωδυναμικό μας έχει καταγράψει τη δόνηση αυτή, έτσι. Ακριβώς, βεβαίως. Αυτό είναι ασυνήθιστο. Είναι ασυνήθιστο δηλαδή, κύριε Λέκα? Όχι, δεν είναι ασυνήθιστο. Συμβαίνει σε μεγάλους σεισμούς και σε μικρότερους σεισμούς συμβαίνει. Υπάρχουν καταγραφές. Εκείνο το οποίο ήθελα να επισημάνω είναι ότι όλη η ζώνη του Ειρηνικού ωκεανού βρίσκεται σε διέγερση. Έχουμε να κάνουμε με πολύ μεγάλους σεισμούς. Ας μην ξεχνάμε ότι προχτές είχαμε και έναν σεισμό της τάξης των 7 Ρίχτερ. Σήμερα είχαμε το συγκεκριμένο σεισμό, αλλά και στο παρελθόν είχαμε μεγάλους σεισμούς σε όλη αυτή τη ζώνη. Εγώ σας διακόπτω και πάλι, γιατί βλέπω αυτή την εικόνα και ειλικρινά δεν την πιάνει το ανθρώπινο μυαλό. Πρώτη φορά το βλέπουμε αυτό το τσουνάμι σε εξέλιξη. Συνήθως είχαμε βίντεο ερασιτεχνικά τραβηγμένα από την Ινδονησία. Είναι απίστευτο αυτό το μέτωπο το υδάτινο που κινείται με μεγάλη ταχύτητα προς τις ακτές. Και εξακολουθεί να κινείται αυτή την ώρα που μιλάμε. Δεν το πιάνουν κάμερες, δεν καταγράφεται η εικόνα, δεν μεταδίδεται απευθείας, αλλά πηγαίνει και στις δύο όχθες του Ειρηνικού ωκεανού. Είναι πραγματικά ασύλληπτο. Ασύλληπτο το μέγεθος. Και είναι τεράστιες οι μάζες, τεράστια η δύναμη που οθεί αυτά τα κείμενα. Ας μην ξεχνάμε ότι το κάθε κυβικό μέτρο νερού ζυγίζει έναν τόνο και όταν αυτός ο τόνος, η μάζα, τρέχει με 300-400 χιλιόμετρα την ώρα, καταλαβαίνετε λοιπόν τι δύναμη περιέχει όλη αυτή η διαδικασία των κυμάτων που εκτοξεύονται σε κάθε άκρη του Ειρηνικού ωκεανού. Κύριε Λέκα, θέλω να σας ρωτήσω αν θα ακούσουμε τις επόμενες ημέρες από συναδέλφους σας από ολόκληρο τον κόσμο, όχι μόνο από την Ελλάδα, αυτό που είχαμε ακούσει μετά το σεισμό της Ινδονησίας. Δηλαδή ότι η δόνηση εκείνη ήταν τόσο μεγάλη που μετατοπίστηκε η γη από τον άξονά της. Αν δηλαδή κάποιες τέτοιες εκτιμήσεις θα τις δούμε να έρχονται. Αλλά πρώτα θα πάω στον Νίκο τον Ανδρίτσο, γιατί έχουν τελικά στη Χαβάη δίνονται οδηγίες εκένωσης. Τι είδους δηλαδή, Νίκο Ανδρίτσο? Πριν από λίγο η αστυνομία είπε στους πολίτες μέσα από τα μεγάφωνα που έχουν εγκατασταθεί ότι δεν πρόκειται για άσκηση, αλλά είναι εντολή εκένωσης. Πρέπει οι κάτοικοι να κατευθυνθούν προς υψηλότερες περιοχές. Όσο το δυνατόν πιο ορεινά. Γνωρίζουμε τι ύψος έχουν οι υψηλότερες περιοχές στη Χαβάη? Δεν γνωρίζουμε, Πόπη, δεν γνωρίζω ακριβώς. Έχει το ηφαίστειο που είναι πάρα πολύ ψηλό. Έχει το ηφαίστειο, μας λέει ο κ. Καρύδης. Για μισό λεπτό να ακούσουμε. Είναι λίγο μακριά. Υπάρχει δηλαδή τόπος για να... Πάντως υπάρχει χώρος. Υπάρχει τόπος για να... Η περιοχή γύρω-γύρω από τη θάλασσα είναι σχετικώς στενή και επομένως έχουν δυνατότητα να φύγουν προς τα πάνω. Άρα η Χαβάη, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα νησιά του Ειρηνικού, δεν είναι ανήκει στην κατηγορία. Έχει έδαφος για να προφυλαχθεί ο κόσμος. Το πρόβλημα είναι τα μικρότερα νησιά, τα χαμηλά νησιά. Τα επίπεδα νησιά, τα οποία θα καλυφθούν από πάνω σε αυτό ήθελα, μια και με την ευκαιρία που είναι εδώ ο κύριος Λέκας, καλημέρα κύριε Λέκα, να πω το εξής, ότι αυτός είναι ένας παγκόσμιας εμβέλειας σεισμός. Επομένως, μερικές περιοχές όπου έχουν όριμες τάσεις να εκδηλωθεί κάποιος σεισμός, θα εκδηλωθεί με αυτό το γεγονός, το οποίο δημιουργείται ως trigger, δηλαδή είναι κάτι το οποίο ξεκινάει και μπορεί να γίνει βέβαια μικροτέρου μεγέθους σεισμός, αλλά να γίνει συντομότερα και να γίνει, ας πούμε, κάποιο γεγονός οπουδήποτε στη γη, όχι μόνο στην Ελλάδα. Κύριε Λέκα, συμφωνείτε και εσείς με τον κύριο Καρύδη? Γιατί την έχουμε ξανακούσει από το πρωί την άποψη. Πραγματικά διεγείρονται περιοχές οι οποίες είναι όριμες για να προκαλέσουν για να εκδηλωθεί κάποιος σεισμός. Αυτές οι περιοχές βέβαια επεκτείνονται σε όλη τη ζώνη αυτή του Ειρηνικού ωκεανού. Και σε όλη τη χώρα. Και βεβαίως δεν είναι τυχαίο. Σε ολόκληρο τον πλανήτη, λέει ο κύριος Καρύδης. Και σε όλη τη γη. Και σε όλη τη γη βεβαίως. Δεν είναι τυχαίο ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα είχαμε μεγάλους σεισμούς στη συγκεκριμένη περιοχή. Πρόσφατα, όπως σας έχει πει ήδη ο κύριος Καρύδης, έχουμε επιστρέψει από τη Νέα Ζηλανδία, που μία πόλη ουσιαστικά ισοπεδώθηκε και πραγματικά εκεί είδαμε φαινόμενα τα οποία πρώτη φορά τα συνειδητοποιούσαμε, πρώτη φορά τα βλέπαμε. Είμαστε σε μια φυσική καταστροφή σε εξέλιξη και μαθαίνουμε πολλά από την εξέλιξη αυτής της καταστροφής. Κύριε Λέκα, πριν σας ευχαριστήσω που ήσασταν κοντά μας, αν εκτιμάτε ότι ένα τέτοιο όριμο να δώσει σεισμό στο επόμενο χρονικό διάστημα, ρήγμα, βρίσκεται και στην Ελλάδα, στον ελλαδικό χώρο, άρα μπορεί να επηρεαστεί από τη δόνηση αυτή στην Ιαπωνία. Αυτό που μπορώ να πω αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν μπορούμε να αποκλείσουμε αυτή την εκδοχή. Μάλιστα. Δεν θα ζητήσω περισσότερα στοιχεία πάνω σε αυτό. Δεν είναι και κατάλληλη στιγμή για να το κάνω. Ίσως παραβαίνοντας κανόνες δημοσιογραφικούς που θέλουν να ρωτάμε πιο επίμονα, δεν θα το κάνω. Συμφωνείτε κι εσείς, κύριε? Συμφωνώ, βεβαίως. Έχουμε βέβαια πάρα πολύ καιρό να έχουμε κάτι.